ταξίδι στο διάστημα θα είναι εφικτό και για πολύ κόσμο τα επόμενα 20 χρόνια. Δεν υπάρχει τομέας ανθρώπινης δραστηριότητας που το διάστημα να μην προσφέρει λύσεις, να μην προσφέρει μέσα για να κάνουμε τη ζωή μας καλύτερη. Το New Space είναι η νέα δραστηριότητα στο διάστημα. Το διάστημα αποτελεί πλέον την τέταρτη διάσταση της κοινωνικής ισχύως ενός κράτους, ενός έθνους, μετά από τη γη, τον αέρα και τη θάλασσα. Όσον αφορά τον επικισμό σε κάποιο άλλο πλανήτη, είναι όνειρα θερινής νυχτός. Εμείς ως μικρή χώρα έξυπνα κινούμενοι θα πρέπει να φέρουμε στην αγορά αυτό που λείπει. Το διάστημα μας συναρπάζει από τότε που στρέψαμε το βλέμμα μας στον έναστρο ουρανό στα βάθη των αιώνων. Η διαστημική εποχή, βέβαια, είναι κάτι πολύ πιο πρόσφατο. Ποιο είναι όμως το μέλλον του ανθρώπου σε σχέση με το διάστημα? Πέρα από την εξερεύνηση του αγνώστου, τι μας προσφέρει και τι μας έχει προσφέρει όλα αυτά τα χρόνια? Τι μας επιφυλάσσει αύριο? Και τελικά, είναι το μέλλον του ανθρώπου πέρα από τη γη? Πριν περίπου 10 χρόνια το BBC είχε κάνει μια δημοσκόπηση του κοινού τους και ρώτησε κόσμο πόσες φορές την ημέρα νομίζουν ότι έχουν επαφές στο διάστημα, και συνήθως η απάντηση ήταν μια φορά όταν μπαίνω στο αυτοκίνητό μου και έχω το GPS και με πηγαίνει στη σωστή διεύθυνση. Και η απάντηση στην πραγματικότητα είναι ότι έχει ο κοινός πολίτης τουλάχιστον 10 φορές την ημέρα επαφή με διαστημικές υπηρεσίες. Υπάρχουν μελέτες που επιστημονικά υποστηρίζουν ότι για κάθε €1 που επενδύεται στο διάστημα επιστρέφουν πίσω στην οικονομία 8. Από τότε που άρχισε να επενδύει ο κόσμος, όλα τα κράτη στο διάστημα, η δαπάνη αυτή βαίνει συνεχώς αυξανόμενη. Οι επενδύσεις στο διάστημα είναι περίπου 400 δις το χρόνο σε όλο τον κόσμο, εκ των οποίων μόνο 100 δις είναι οι διαστημικές υπηρεσίες των διαφορών κρατών. ΝΑΣΑ, ΙΣΑ, Κίνα, Ινδία κλπ. Τα άλλα 300 δισεκατομμύρια είναι εμπορικές εφαρμογές, υπηρεσίες, τηλεπικοινωνίες, υποδομές, πύραυλοι, κατασκευή δορυφόρων κλπ. Και οι επενδύσεις αυξάνονται με ρυθμό τουλάχιστον διπλάσιο ή τριπλάσιο από αυτόν που υπάρχει για την οικονομία γενικά. Πολύ εύκολα καταλαβαίνει κάποιος τη σημασία των δορυφόρων σε ό,τι αφορά τον προσδιορισμό θέσης. Πολύ εύκολα καταλαβαίνει την αξία του διαστήματος σε ό,τι αφορά τη μετεωρολογία. Πολύ μεγάλη σημασία η παρατήρηση γης επίσης. Όλοι έχουμε μπει στο Google Earth, αυτούς τους χάρτες όπου μπορούμε να δούμε το σπίτι μας, μπορούμε να δούμε μια έκταση που μας ενδιαφέρει οπουδήποτε στον κόσμο. Συνολικά μιλώντας, δεν υπάρχει τομέας ανθρώπινης δραστηριότητας που το διάστημα να μην προσφέρει λύσεις, να μην προσφέρει μέσα για να κάνουμε τη ζωή μας καλύτερη. Το διάστημα πρέπει να το δούμε ως έναν αποτελεσματικότατο, αλλά και παράλληλα αόρατο σύμμαχο του ανθρώπου. Το διάστημα έρχεται με αμέτρητα δεδομένα, μπορώ να πω με ουκέ στην αριθμό εφαρμογών και με πάρα πολύ σημαντικές υπηρεσίες να βοηθήσει τον άνθρωπο. Πριν από, τώρα μπορεί να είναι και 20 χρόνια, στο εργαστήριο μας στο Johns Hopkins δημιουργούμε λογισμικά για την παρατήρηση των μαζών και των κρατήρων στον Άρη, μα πολύ εξειδικευμένα και με μεγάλη ευαισθησία. Και ένας από τους ερευνητές είχε πει, άραγε θα μπορούσαμε να το χρησιμοποιήσουμε αυτό στη διάγνωση των καρκίνων του μαστού. Και επειδή έχουμε μια διασύνδεση με το Johns Hopkins Hospital, έγινε μια προσπάθεια και το λογισμικό από την
ταυτοποίηση των μαζών στον Άρη δοκιμάστηκε στις ακτινογραφίες, διάγνωση των ακτινογραφιών για το μαστό. Και απεδείχθηκε ότι ήταν 10 φορές πιο ευαίσθητο από τον καλύτερο ακτινολόγο. Δύο είναι οι βασικές κατηγορίες στον τομέα του διαστήματος. Το λεγόμενο institutional space, το διάστημα όπου οι επενδύσεις προέρχονται από τα κράτη, και το new space. Το νέο διάστημα είναι αυτό που έχει μεγάλη συνδρομή και μεγάλο αντίκτυπο το ιδιωτικό κεφάλαιο. Που ως επιτοπλίστο αυτό το κεφάλαιο είναι συνήθως ρυψοκίνδυνο. Το νέο διάστημα, το new space, τα τελευταία 20 χρόνια έχει μια συνεχή ανάπτυξη και αυτό με αριθμούς που σχεδόν ζαλίζουν, θα έλεγε κάποιος. Η δυναμική αυτή είναι αισθητή και στη χώρα μας. Με έδρα την Αθήνα, το 2006 ιδρύθηκε η Planetec Ελλάς, μέλος του ομίλου Planetec, ο οποίος από το 1994 δραστηριοποιείται στον τομέα της δορυφορικής τηλεεπισκόπησης, στην ανάπτυξη εφαρμογών γεωχωρικών δεδομένων, καθώς και στην ανάπτυξη λογισμικού για τους δορυφόρους σε τροχιά, αλλά και για τις επίγειες βάσεις τους. Πώς τοποθετείται η Planetec σε αυτό το νέο πεδίο του διαστήματος, στο λεγόμενο New Space? Το New Space είναι η νέα δραστηριότητα στο διάστημα, ένα μοντέλο πιο επιθετικό επιχειρηματικά, δηλαδή ιδιωτικά κεφάλαια, γρήγορη ανάπτυξη και ολοκλήρωση συστημάτων, απευθύνεται τόσο στην ελεύθερη αγορά όσο και στην συμβατική αγορά των κρατών μελών ως χρήστες του διαστήματος. Επιφέρει εφαρμογές οι οποίες προχωράνε γρηγορότερα το διάστημα και το φέρνουν πιο κοντά στον πολίτη και στον ιδιώτη. Η Planetec σαφώς θέλει να είναι και σε αυτό το πεδίο, όπως ήταν παραδοσιακά στο συμβατικό μοντέλο εδώ και 20 χρόνια σε μία από τις μακροβιότερες πορείες εταιριών στην Ελλάδα στο διάστημα. Πόσο δύσκολο είναι μια ελληνική εταιρεία να συναγωνιστεί ξένες εταιρείες, πολλές από τις οποίες έχουν και πολύ μακρύτερη ιστορία, στο πεδίο αυτό του διαστήματος και της διαστημικής τεχνολογίας? Δεν είναι κάτι εύκολο, δηλαδή δεν είναι αυτονόητο ότι θα βάλεις μία ταμπέλα στην εταιρεία σου διάστημα και με αυτή την πινακίδα θα ανοίξουν πόρτες και αγορές. Η αγορά ναι μεν είναι συνεργατική και συμπληρωματική, αλλά είναι και ανταγωνιστική με τον παραδοσιακό και σκληρό τρόπο πολλές φορές. Άρα θα πρέπει να βρεις το συγκριτικό σου πλεονέκτημα. Μπορεί να ακουστεί τετριμένο, αλλά θα πρέπει να κάνεις κάτι καλύτερα, φτηνότερα ή γρηγορότερα. Και υπάρχουν εταιρείες που το έχουν καταφέρει αυτό, έχουν εισάγει τον εαυτό τους σε πολύ κλειστές αγορές, γιατί κάνανε είτε οικονομία κλίμακος, είτε εισήγαγαν μια καινοτομία. Η Planetec έχει στη στρατηγική της ακριβώς αυτό το μοντέλο. Σε αυτό το νέο περιβάλλον που διαμορφώνεται σιγά σιγά, ποιες είναι οι καινοτόμες εφαρμογές και τα συστήματα τα οποία αναπτύσσει η εταιρεία και τα οποία δείχνουν το δρόμο με έναν τρόπο για το τι μπορούμε να περιμένουμε από το διάστημα? Έχουμε μία σύγκληση των τεχνολογιών από τη ρομποτική, τη σμίκρινση των πάντων και την συνδεσιμότητα και επικοινωνία των πάντων. Αυτά ως ιδιότητες λειτουργούν και στο διάστημα. Ειδικά το New Space εκμεταλλεύεται αυτή τη σύγκληση. Η τομή αυτών των πραγμάτων φέρνει τις καινούργιες εφαρμογές και έτσι το διάστημα μπορεί πλέον να αποδώσει ιδιότητες και λειτουργίες που μέχρι τώρα είτε τις έκανε μεμονωμένα, είτε αποσπασματικά, είτε δεν τις τολμούσε καθόλου. Και επομένως, με όλα αυτά τα εργαλεία και με αυτή τη σύγκληση τεχνολογιών, η Planetec φέρνει στην αγορά συγκεκριμένες λύσεις? Μία από τις δύο βασικές δραστηριότητες της Planetec είναι η ανάπτυξη λογισμικού και η άλλη είναι η πληροφορία. Η τεκμηριωμένη όμως πληροφορία, δηλαδή η εξαγωγή από τα δεδομένα, η πορεία από τα δεδομένα προς τη γνώση. Επομένως, αν έπρεπε να το πούμε έτσι λίγο πιο απλά, η πληροφορία που εξάγεται παρακολουθώντας τη γη από ψηλά δεν είναι κάτι αν δεν βρεις τρόπους να καταλάβεις ακριβώς τι σου λέει και να βρεις χρησιμότητες όλων αυτών των data. Ακριβώς. Βρισκόμαστε στο μετέχμιο μιας κατάστασης όπου η παρατήρηση της γης, όπως λέγεται στη δικιά μας γλώσσα, με δορυφορικά μέσα, με διαστημικά μέσα, αυτό μέχρι τώρα απαιτούσε πάντα την ερμηνεία ενός εξειδικευμένου επαγγελματία. Και πολλοί άνθρωποι κάνουν καριέρες σε αυτό, ακόμη και με την απλή έννοια του φωτοερμηνευτή.
Εδώ τώρα έχουμε τη σύγκληση ακριβώς στην ψηφιακή, η οποία μας επιτρέπει πλέον πολλά από αυτά να μπορούν να γίνονται γρήγορα και να γίνονται με έναν τρόπο που να είναι φυσικά κατανοητό. Δηλαδή έχουμε βρει τρόπο η τεχνητή νοημοσύνη, η πληροφορική και η ψηφιακή σύγκληση να υπηρετούν την ανθρώπινη αντίληψη και μέσα από τις γνωστικές επιστήμες και να αποδίδουν στον χρήστη, πελάτη, πολίτη αυτό που θέλει. Δεν χρειάζεται πια έναν εξειδικευμένο φωτοερμηνευτή για να σου πει ότι εδώ έχεις φωτιά. Έχεις ένα σύστημα το οποίο σου λέει καίγεται αυτό. Τώρα, πηγαίνοντας λίγο από το software στο hardware, ποια είναι η συμμετοχή της εταιρείας στο Εθνικό Πρόγραμμα Μικροδορυφόρων? Το Εθνικό Πρόγραμμα Μικροδορυφόρων είναι ένα στοίχημα σε πολλές διαστάσεις. Για την Planetech είναι ένα στοίχημα το οποίο μας δίνει την ευκαιρία να αποδείξουμε ότι μπορούμε να σχεδιάσουμε, να αναπτύξουμε και να λειτουργήσουμε, να δοκιμαστούμε και να αποδείξουμε ότι μπορούμε να ανταποκριθούμε επιτυχώς και στις τρεις φάσεις. Άρα, μία ολοκληρωμένη λύση για ένα διαστημικό σύστημα, το οποίο θα έχει σχεδιαστεί από εμάς αμιγώς, είναι δηλαδή ελληνικής σύλληψης και σχεδίασης, θα είναι ελληνικής συναρμολόγησης και θα είναι ελληνικής λειτουργίας. Τα δεδομένα που έρχονται από τους δορυφόρους είναι ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα big data, πολύ μεγάλου όγκου δεδομένων, και σε αυτόν τον πολύ μεγάλο όγκο δεδομένων κρύβεται πληροφορία και γνώση που μας βοηθάει να βελτιώσουμε τη ζωή μας εδώ στη Γη, που βοηθάει την οικονομία να αναπτυχθεί, βοηθάει πολλούς άλλους κλάδους. Το σύνολο της ανθρώπινης δραστηριότητας μπορεί να ευεργετηθεί από τα δεδομένα του διαστήματος. Όσον αφορά όμως τις εφαρμογές, είναι το ίντερνετ του διαστήματος. Ήδη έχει αρχίσει το Starlink του Elon Musk, η εταιρεία η οποία έχει ήδη τοποθετήσει στο διάστημα πάνω από 4.700 δορυφόρους, άρχισε και αντικαθιστά το διαδίκτυο, που και μάλιστα με ταχύτητες οι οποίες θα είναι σημαντικές, θα συναγωνίζεται την οπτική ίνα. Το διάστημα αποτελεί πλέον την τέταρτη διάσταση της κοινωνικής ισχύως ενός κράτους, ενός έθνους, μετά από τη γη, τον αέρα και τη θάλασσα. Χρησιμοποιούμε καθημερινά δεδομένα γεωγραφικής θέσης και πλοήγησης στα τηλέφωνά μας, στα αυτοκίνητά μας, όταν κάνουμε τη βόλτα μας, όταν χτίζουμε ένα σπίτι, όταν ελέγχουμε την πρόγνωση του καιρού, όταν παίρνουμε τα αεροπλάνο, που χρησιμοποιούνται διαστημικά δεδομένα για να προσγειωθούν, ακόμη και σε πάρα πολύ δύσκολες συνθήκες, ή για να βελτιστοποιήσουν τις διαδρομές και να πετάξουν πιο οικολογικά, με λιγότερη κατανάλωση καυσίμων και εκπομπές ρήπων. Από το 2013, οπότε και λειτουργεί η Υπηρεσία Διαχείρισης Κρίσεων του προγράμματος Κοπέρνικους, η Ελλάδα, μέσω της Γενικής Γραμματείας Πολιτικής Προστασίας, το έχει χρησιμοποιήσει και το έχει ενεργοποιήσει πάνω από 60 φορές. Περνάω στην υπηρεσία ασφάλειας που προσφέρει το Κοπέρνικους, με πληροφορίες ζωτικής σημασίας τόσο για την εξωτερική δράση της Ευρωπαϊκής Ένωσης και κατά συνέπεια της Ελλάδας, καθώς επίσης και για την επιτήρηση των συνόρων και της θάλασσας. Το Ευρωπαϊκό Σύστημα Διαχείρισης Δορυφόρων είναι ένα μεγάλο βιομηχανικό έργο που αποσκοπεί στην αντικατάσταση των διαφορετικών εθνικών συστημάτων ελέγχου και διοίκησης τρένων της Ευρώπης σε μια ενιαία και συντονισμένη λύση. Τη δεκαετία του 70 κατασκευάσαμε το διαστημόπλοια Voyager 1 και 2, στα οποία είχα την τιμή να είχα λάβει μέρος, και τα σήμα που παίρνουμε ακόμη και σήμερα έρχεται με την τεχνολογία των τηλεπικοινωνιών, η οποία μεταφέρθηκε στην κινητή τηλεφωνία. Βελτιώσαμε τον τρόπο ζωής στη Γη. Ας δούμε όμως στην πράξη κάποιες εφαρμογές που, αξιοποιώντας τα δεδομένα που αντλούνται από το διάστημα, προσφέρουν λύσεις σε ανθρώπους, κυβερνήσεις και εταιρείες στη Γη και αναπτύσσονται μάλιστα σε ελληνικό έδαφος. Ελένη, ποιος είναι ο ρόλος σου στην Planetech και γιατί είναι τόσο κρίσιμο το κομμάτι της παραλαβής και της επεξεργασίας δεδομένων?
Είμαι γεωπόνος και μηχανικός γεωπληροφορικής. Η ομάδα μου ασχολείται κυρίως με την επεξεργασία και τη λήψη δορυφορικών δεδομένων και εικόνων για τις εφαρμογές που αναπτύσσει η Planetec Ελλάς αξιόπιστα και συστηματικά. Αποτελείται κυρίως από μηχανικούς γεωπληροφορικής που είναι έμπειροι και εξειδικευμένοι στον τομέα αυτό και είμαστε οι πρώτοι εμείς που λαμβάνουμε εικόνες από δορυφόρους, κρίνουμε την αξιοπιστία τους και την καταλληλότητά τους για τις εφαρμογές που αναπτύσσουμε και παράγουμε λεπτομερές χαρτογραφικό υλικό, ούτως ώστε να εξαχθούν γρήγορα και αποτελεσματικά αποτελέσματα για τα project στα οποία εμπλεκόμαστε. Επομένως, εδώ τώρα βλέπουμε κάποιες από τις εφαρμογές της Planetec στην πράξη, σωστά? Σωστά. Αυτή τη στιγμή μπαίνουμε στο επιχειρησιακό κέντρο της Planetec, το οποίο έχει την τεχνογνωσία, την εμπειρία και την πιστοποίηση από τους επιχειρησιακούς χρήστες να υλοποιεί έργα και εφαρμογές που αφορούν είτε πολιτικές εφαρμογές όπως η διαχείριση περιβάλλοντος και ανθρωπογενών δράσεων, είτε εφαρμογές ασφάλειας και άμυνας, είτε εφαρμογές που έχουν να κάνουν με επιστημονικές δράσεις. Τι βλέπουμε εδώ? Η Planetec, με ανάθεση από τον Ευρωπαϊκό Οργανισμό Διαστήματος, ανέλαβε να κάνει μία μελέτη επωφελία της Interpol, του Οργανισμού των Ηνωμένων Εθνών κατά της εγκληματικότητας και συγκεκριμένα για τη μονάδα καταπολέμησης τρομοκρατίας. Εδώ βλέπουμε στην αριστερή οθόνη μία περίπτωση που αφορούσε ένα τρομοκρατικό χτύπημα στη Μοζαμβίκη, όπου η δική μας προστιθέμενη αξία, και έγινε για πρώτη φορά αυτό, ανέδειξε τη χρησιμότητα της πληροφορίας από το διάστημα και συγκεκριμένα των δορυφορικών εικόνων στο να υποστηρίξει το επιχειρησιακό έργο της αστυνομίας. Άρα μετά από το τρομοκρατικό χτύπημα, τι συμβαίνει, ποια είναι όλα τα δεδομένα? Με αυτό ανοίγει ένας νέος δρόμος να μπορούμε να υποστηρίζουμε επιχειρησιακά πλέον την αστυνομία και τις οργανώσεις που ασχολούνται με την καταπολέμηση της τρομοκρατίας θεσμικά στο ανακριτικό και επιχειρησιακό τους έργο. Και σε όλο τον κόσμο, από ό,τι καταλαβαίνω. Εδώ σε αυτό το σταθμό βλέπετε χαρακτηριστικά τη δύναμη των δορυφορικών εικόνων, η οποία κατά βάση υποστηρίζει την τεκμηριωμένη λήψη απόφασης. Στην δεξιά οθόνη βλέπετε μία λεπτομερή και αναλυτική χαρτογράφηση των όμορων χωρών των εξωτερικών συνόρων της Ευρωπαϊκής Ένωσης για σκοπούς γεωπολιτικής ασφάλειας σε συλλογικό επίπεδο, ενώ μπορούμε να πάμε ακόμη πιο βαθιά σε θέματα ασφάλειας, όπου υποστηρίζουμε το δορυφορικό κέντρο της Ευρωπαϊκής Ένωσης, ο οποίος είναι ο κατεξοχήν φορέας που πληροφορεί τους λήπτες απόφασης των συλλογικών οργάνων της Ευρωπαϊκής Ένωσης, όπου παρακολουθούμε στρατιωτική δραστηριότητα. Άρα την κινητικότητα στις εγκαταστάσεις αυτές. Ακριβώς. Και νομίζω ότι μετά την Ουκρανία όλοι μπορούμε να μιλήσουμε ότι έχουμε οι ενδείκτες προδοποίησης, η έγκαιρη προδοποίηση για οποιαδήποτε στρατιωτική δράση δεν μπορεί να κρυφτεί από τους δορυφόρους όταν τα δορυφορικά μέσα παντρεύονται καλά με έμπειρους αναλυτές. Η Planetec Ελλάς έχει την τιμή και την ευθύνη να βρίσκεται ανάμεσα σε πολύ λίγες εταιρείες στον ευρωπαϊκό χώρο στο κομμάτι της παροχής γεωχωρικών δεδομένων μετά για την αντιμετώπιση περιβαλλοντικών και όχι μόνο και ανθρωπογενών κρίσεων. Ο σκοπός αυτής της υπηρεσίας είναι η παροχή δεδομένων στους επιμέρους χρήστες, που μπορεί να είναι η πολιτική προστασία ή το αρμόδιο Υπουργείο, με σκοπό την αντιμετώπιση της εν λόγω καταστροφής. Τα αποτελέσματα που χαρτογραφούνται αφορούν τόσο φυσικές καταστροφές, που είναι ένα πεδίο που αφορά φυσικά τον κάθε πολίτη, όπως για παράδειγμα πυρκαγιές, πλημμύρες, κατολιστήσεις, αλλά και πιο έντονα φαινόμενα όπως είναι οι καταιγίδες ή ακόμα και μια ηφαιστειακή έκρηξη. Η ομάδα μας έχει ενεργοποιηθεί πρόσφατα στις καταστροφικές πλημμύρες της Ιταλίας, στην περιοχή της Εμίλια Ρωμάνια, όπου μετά από μια περίοδο έντονης ξηρασίας ήρθε μια περίοδος έντονων βροχοπτώσεων για πάρα πολλές μέρες, με αποτέλεσμα να υπάρχουν τόσο πλημμυρικά όσο και κατολιστικά φαινόμενα. Τι βλέπουμε εδώ, Μαρία? Βρισκόμαστε στο Mission Operation Center της Planetec, το οποίο τρέχει λογισμικό που έχουμε αναπτύξει με σκοπό την παρακολούθηση μιας δορυφορικής αποστολής και αυτή τη στιγμή το παραμετροποιούμε και το αναπτύσσουμε περαιτέρω για να το χρησιμοποιήσουμε στην αποστολή που ετοιμάζουμε, τον OptiSat, που υλοποιείται στα πλαίσια ενός προγράμματος για την ανάπτυξη μικροδορυφόρων
OptiSat στην ουσία είναι ένας CubeSat. Είναι ένα παράδειγμα New Space εφαρμογής. Οπότε εδώ τώρα θα μάθουμε περισσότερα για τον δορυφόρο Truth. Το Truth είναι ένας δορυφόρος του Ευρωπαϊκού Οργανισμού Διαστήματος και ουσιαστικά θα αποτελεί ένα εργαστήριο φυσικής στο διάστημα με δύο κύριους στόχους. Ο πρώτος στόχος είναι η μέτρηση ηλιακής ακτινοβολίας για κλιματικές προβλέψεις και ο δεύτερος είναι η βαθμονόμηση των υπάρχουσων αστερισμών δορυφόρων όπως αυτού του Κοπέρνικους για βελτίωση της ποιότητας των δεδομένων τους. Η Planet Ecos, ένας από τους υπεργολάβους του προγράμματος, έχει αναλάβει την υλοποίηση ενός λογισμικού που λειτουργεί ως εξομοιωτής όλων των οπτικών οργάνων και των ανιχνευτών του δορυφόρου, έτσι ώστε να προσφέρει μια πρόβλεψη των φυσικών και ηλεκτρικών λειτουργιών τους προτού ο δορυφόρος τεθεί σε λειτουργία. Η Ευρωπαϊκή Ένωση μπαίνει δυναμικά τα τελευταία χρόνια στον χώρο του διαστήματος. Είναι χαρακτηριστικό ότι το Νοέμβριο του 2022 οι ευρωπαϊκές χώρες συμφώνησαν να αυξήσουν τις δαπάνες για το διάστημα κατά 17%. Ο Ευρωπαϊκός Οργανισμός Διαστήματος δήλωσε ότι τα 22 κράτη-μέλη του συμφώνησαν να παράσχουν 16,9 δισεκατομμύρια ευρώ για το διάστημα 2023-2025, από 14,5 δισεκατομμύρια την προηγούμενη περίοδο. Ωστόσο, Αμερική και Κίνα εξακολουθούν να είναι πρωτοπόροι και ανταγωνιστές στο άτυπο νέο Space Race που έχει ξεκινήσει. Έχουμε την Ευρωπαϊκή Επιτροπή να αναπτύσσει δράσεις και να λαμβάνει σχετικές πρωτοβουλίες, όπως παραδείγματος χάρη είναι το Ταμείο Cassini που αφορά τις επενδύσεις. Το Cassini είναι πρωτοβουλία της Ευρωπαϊκής Επιτροπής που έχει ως βασικό στόχο να υποστηρίξει επιχειρηματίες. Ξεκινάμε από startups, μικρομεσαίες επιχειρήσεις στον χώρο της διαστημικής βιομηχανίας κατά τη διάρκεια της περίοδου 2021-2027 και με ένα προϋπολογισμό της τάξης του 1 δισεκατομμυρίου. Στην Ελλάδα είμαστε πολύ καλοί στο λογισμικό και σε εφαρμογές λογισμικού, αλλά δεν έχουμε φτάσει στο σημείο που να κατασκευάσουμε, ας πούμε, δορυφόρους, έστω και μικροδορυφόρους από την αρχή μέχρι το τέλος, δίχως να εισάγουμε υποσυστήματα από το εξωτερικό. Στην χώρα υπάρχουν πόλοι καινοτομίας που έχουν καταφέρει να σχεδιάσουν, να δημιουργήσουν και να παρέχουν στην παγκόσμια αγορά του διαστήματος πολύ ανταγωνιστικά και προϊόντα αλλά και υπηρεσίες. Στο οικοσύστημα αυτό συμμετέχουν και εταιρείες και πανεπιστήμια, είναι ένα πολύ ενεργό οικοσύστημα. Το έχει βοηθήσει αυτό το οικοσύστημα προφανώς το γεγονός ότι η χώρα τα τελευταία χρόνια έχει μια αυξημένη επένδυση στον Ευρωπαϊκό Οργανισμό Διαστήματος. Έχουν τεθεί οι βάσεις τα τελευταία χρόνια προκειμένου το οικοσύστημα που υπάρχει να αναπτυχθεί με πολύ μεγαλύτερη ταχύτητα. Στο μέτρο λοιπόν που ενδυναμωθεί με περαιτέρω πόρους, με πολιτικές προσέλκυσης επιστημόνων μηχανικών και τεχνικού προσωπικού υψηλής εξειδίκευσης, τότε και μόνο τότε θα μπορέσουμε να μιλήσουμε, και γιατί όχι, για ένα space made in Greece. Το ανθρώπινο δυναμικό που υπάρχει στην Ελλάδα, τόσο των μηχανικών, αλλά όλοι οι επαγγελματίες που ασχολούνται στον τομέα, δεν υπολείπονται σε τίποτα των συνεργατών τους σε ευρωπαϊκό επίπεδο. Θα πρέπει ως χώρα να δούμε εκείνες τις περιοχές που αγγλικά όρος είναι niche, στην αλυσίδα αξίας της αγοράς, στις οποίες έχουμε ανταγωνιστικά πλεονεκτήματα και μπορούμε να φέρουμε προϊόντα και υπηρεσίες που πραγματικά είναι μοναδικά και μπορούν να μας φέρουν πίσω σημαντική αξία. Εμείς ως μικρή χώρα έξυπνα κινούμενοι θα πρέπει να φέρουμε στην αγορά αυτό που λείπει. Αν αυτό που λείπει μπορεί να είναι συγκεκριμένα προϊόντα, καλώς. Αν είναι ένας νέος τρόπος δημιουργίας υπάρχοντων προϊόντων, δηλαδή πιο γρήγορα, πιο εύκολα, με καλύτερο κόστος, εκεί είναι που πρέπει να επικεντρωθούμε ως χώρα, όντας μικρή. Χαρακτηριστικά παραδείγματα σε τομείς σίγουρα είναι η παρατήρηση γης. Έχει πολύ μεγάλο εύρος περαιτέρω ανάπτυξης. Ένας νέος τομέας που και στην Ευρώπη αυτή την περίοδο είναι η ασφαλή συνδεσιμότητα, τομείς του διαστήματος που είναι πολλά υποσχόμενοι για μια χώρα σαν την Ελλάδα και το δικό της εγχώριο οικοσύστημα. Η αύξηση της συνδεσιμότητας αντικειμένων, τόπων και ανθρώπων θα οδηγήσει με μαθηματική ακρίβεια σίγουρα σε νέα προϊόντα, σε νέες υπηρεσίες, σε επιχειρηματικά μοντέλα και πρότυπα ζωής και εργασίες. Τα κράτη, οι αρχές έχουν ανάγκη από νέες μορφές επικοινωνιών, τις οποίες η Ευρώπη δεν τις έχει αυτή τη στιγμή και για τις οποίες η Ευρωπαϊκή Ένωση έδωσε την απάντησή της πριν λίγους μήνες μέσω του προγράμματος Ήρις στο τετράγωνο που βρίσκεται πλέον από τον περασμένο Μάρτη σε τροχιά εφαρμογής.
Κλείνοντας, ας αφήσουμε πίσω μας για λίγο το ρόλο που παίζει το διάστημα στη ζωή μας στη Γη και ας οραματιστούμε ποια θα είναι η θέση του ανθρώπου στο διάστημα. Πόσο πιθανό είναι να γίνει το ταξίδι στο διάστημα κάτι προσβάσιμο σε περισσότερους από εμάς? Πόσο πιθανό ή απίθανο είναι το όνειρο του επικισμού? Προβλέπω ότι τα επόμενα 20 χρόνια θα υπάρχουν ξενοδοχεία σε τροχιά και θα μπορεί κανείς να μείνει για ένα διάστημα και μετά να επιστρέψει στη Γη. Όσον αφορά τα ταξίδια στο φεγγάρι, αυτά θα είναι λιγάκι πολύ δαπανηρά, τουλάχιστον προς τα επόμενα 30 χρόνια, αλλά και αυτό θα γίνει. Όσον αφορά τον επικισμό σε κάποιο άλλο πλανήτη, είναι όνειρο θερινής νυχτός.